Η Καινή Διαθήκη του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού κατά το κείμενο του Οικουμενικού Πατριαρχείου της Κωνσταντινούπολεως εν έτη 1904. Το κατά Ματθαίον Άγιον Ευαγγέλιον. Κατά Ματθαίον, κεφάλαιο 1. Βίβλος γενέσεως Ιησού Χριστού, Ιού Δαβίδ, Ιού Αβραάμ. Αβραάμ εγέννησε τον Ισαάκ, Ισαάκ δε εγέννησε τον Ιακώβ, Ιακώβ δε εγέννησε τον Ιούδαν και τους αδελφούς αυτού, Ιούδας δε εγέννησε τον Φαρές και τον Ζαρά εκ της Θάμαρ, Φαρές δε εγέννησε τον Εσρόμ, Εσρόμ δε εγέννησε τον Αράμ, Αράμ δε εγέννησε τον Αμιναδάβ, Αμιναδάβ δε εγέννησε τον Ναασόν, Ναασόν δε εγέννησε τον Σαλμόν, Σαλμόν δε εγέννησε τον Βοόζ εκ της Ραχάβ, Φοός δε εγέννησε τον Οβίδ εκ της Ρούθ, Οβίδ δε εγέννησε τον Ιεσέ, Ιεσέ δε εγέννησε τον Δαβίδ τον βασιλέα. Δαβίδ δε ο βασιλεύς εγέννησε τον Σολομώντα εκ της του Ουρίου, Σολομών δε εγέννησε τον Ροβοάμ, Ροβοάμ δε εγέννησε τον Αβιά, Αβιά δε εγέννησε τον Ασά, Ασά δε εγέννησε τον Ιωσαφάτ, Ιωσαφάτ δε εγέννησε τον Ιωράμ, Ιωράμ δε εγέννησε τον Οζίαν, Οζίας δε εγέννησε τον Ιωάθαμ, Ιωάθαμ δε εγέννησε τον Άχαζ, Άχαζ δε εγέννησε τον Εζεκίαν, Εζεκίας δε εγέννησε τον Μανασί, Μανασής δε εγέννησε τον Αμών, Αμών δε εγέννησε τον Ιωσίαν, Ιωσίας δε εγέννησε τον Ιοχονίαν και τους αδελφούς αυτού επί της μετικεσίας Βαβυλώνους. Μετά δε την μετικεσίαν Βαβυλώνους, η Εχονίας εγέννησε τον Σαλαθιήλ, Σαλαθιήλ δε εγέννησε τον Ζωροβάβελ, Ζωροβάβελ δε εγέννησε τον Αβιούδ, Αβιούδ δε εγέννησε τον Ελιακίμ, Ελιακίμ δε εγέννησε τον Αζόρ, Αζόρ δε εγέννησε τον Σαδόκ, Σαδόκ δε εγέννησε τον Αχίμ, Αχίμ δε εγέννησε τον Ελιούδ, Ελιούδ δε εγέννησε τον Ελεάζαρ, Ελεάζαρ δε εγέννησε τον Ματθάν, Ματθάν δε εγέννησε τον Ιακώβ, Ιακώβ δε εγέννησε τον Ιωσήφ τον άνδρα Μαρίας, εξής εγεννήθη Ιησούς, ο λεγόμενος Χριστός. Πάσε ούνε γενναία από Αβραάμ έως Δαβίδ γενναίε 14, και από Δαβίδ έως της μετικεσίας Βαβυλώνος γενναίε 14, και από της μετικεσίας Βαβυλώνος έως του Χριστού γενναίε 14. Του δε Ιησού Χριστού η γέννησης ούτως ειν. Μνηστευθήσεις γάρ της μητρός αυτού Μαρίας το Ιωσήφ, πριν ήσυν ελθύν αυτούς ευρέθη εν γαστρία έχουσα εκ Πνεύματος Αγίου. Ιωσήφ δε ο ανήρ αυτής, δίκαιος και μη θέλων αυτήν παραδειγματίσε, ευουλήθη λάθρα απολύσε αυτήν. Ταύτα δε αυτού ενθυμηθέντος, ιδού άγγελος Κυρίου κατώναρε φάνη αυτό λέγον: Ιωσήφ Υιός Δαβίδ, μη φοβηθείς παραλαβήν Μαριάμ την γυναίκαν σου. Το γάρεν αυτή γεννηθέν εκ Πνεύματος εστίν Αγίου. Τέξετε δε Υιόν και καλέσεις το όνομα αυτού Ιησούν. Αυτός γαρσώσει τον λαόν αυτού από των αμαρτιών αυτών. Τούτο δε όλων γέγονεν είναι να πληρωθεί το ρηθέν υπό του Κυρίου δια του προφήτου λέγοντος: Ιδού η Παρθένος εν γαστρή 6, και τέξετε Υιόν και καλέσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ, ο έστι μεθερμηνευόμενον με θυμών ο Θεός. Διεγερθείς δε ο Ιωσήφ από του ύπνου επίησεν ως προσέταξεν αυτό ο άγγελος Κυρίου, και παρέλαβε την γυναίκαν αυτού, και ούκ εγίνωσκεν αυτήν, έως σου έτεκε τον Υιόν αυτής των πρωτότοκων, και εκάλεσε το όνομα αυτού Ιησούν.